να παίξουμε in Yellow Baby και πατάμε Start. Oh my god. Είναι πολύ cringe έτσι όπως το έχει. Το έχει πολύ παράξει. Εγώ πρώτη φορά έτσι το βλέπω. Το δωμάτιο του Baby. Πού είναι τώρα το Baby? Το Baby. Baby είσαι εδώ. Πάνω θα. Θα κοιμάται το καημένο του μωράκι. Πώς θα κοιμάται? Πρέπει να κοιμάται βρε του μωράκι. Τι λέει εδώ? The sofa. Γιατί? Τι βιώνες? Πάμε παιδιά. Εγώ πάω στο Baby. Μπεμπάκι είσαι εδώ? Δεν βλέπω τίποτα. Κοιμάται. Τότε. Πάμε κάτω. Είπε the sofa. Ο Αγκάτσο. Go baby. Κάνει έτσι. Το κολλού. Τι έπαθες ρε κολόμορο? Περιμένετε, sorry. Τι θέλει? Χάρηκε ή τι χάρηκε? Όχι. Τι θες? Τι κλαις? Πες μου απλά γιατί κλαις. Γιατί πες μου γιατί κλαις. Γιατί σου κάνω κάτι. Τι σου κάνω? Πες μου. Τι θες ρε? Πάρτε το πιάσω. Τι θες? Πες μου τι θες. Τι θες? Το κόλλο μου με τα κίτρινα πέστα. Εδώ είσαι. Δεν θες κάτι? Όχι. Τότε άτυχες. Θέλεις με αυτό? Κλείνω την πόρτα και... Sorry. Κλείνω την πόρτα και καλά είμαι. Chill out. Τι? Γιατί? Περιμένει κάτι έξω, αλλά δεν θέλω να το δω. Κάτσω εδώ στο DVD μου. Στο DVD. Δεν μου τίποτα να μείνει. Δεν μπορώ. Δεν είναι αυτό. Δεν είναι αυτό. Και τι? Περίμενε. Καλά δεν θα παίξουμε αυτό. Αυτό και καλά είμαστε. Αφού λέει chill. Περίμενε. Τι λέει εδώ πέρα?
Φίλε, γιατί θέλεις να το κάνω τώρα αυτό? Είναι σίγουρο το παιχνίδι ότι θέλεις να κάνω αυτό το πράγμα? Εγώ δεν θα το κάνω. Εδώ αυτό είναι κακό. Πλάκα κάνω, δεν είναι κακό. Λέει, δεν βλέπω τι λέει. Καλά, μακριά. Περίμενε. Ποιος θέλει να φάει ρε βραδιάτικα? Να κάνω και τυρί κιόλας. Άντε χέσαμε ρε. Αυτό λέει. Ωραία, πάμε. Λίγο κοντός δεν είμαι. Τέλος πάντων. Λίγο κοντούλης. Δεν πρέπει να είμαι πιο ψηλός πρώτον. Γιατί είμαι τόσο κοντός? Τι είμαι, μωράκι κιόλας? Α, σκύβω. Τώρα βάλω, να πάρω. Κάτσε, πάμε εδώ. Θα θέλει τόστ. Βάλε ένα τοστάκι. Μετά, κρεμμυδάκι. Οπωσδήποτε κρεμμυδάκι. Μετά ντοματούλα, τέλεια. Βάλε λίγο αυγό να έχει. Να, τέλεια. Πάρε. Πάρε το αυτό και βάλε το εδώ. Και μην μου κάνεις τίποτα. Το πιο ωραίο που ξεχάσαμε. Φυσικά τυρί. Μετά πίκλα, όχι. Βάλτε. Γαλοπουλίτσα. Έτσι. Ωραία, έτσι. Τώρα γίνεται. Τι είναι? Φύτε με. Έχει πιπερό μέσα να φανταστώ. Όχι. Να το. Ναι, αυτό που όχι, το μπέμπι είναι μολακισμένο. Τώρα τι κάνουμε? Βγαίνουμε έξω. Ωραία. Και ο άνθρωπος θα έρθει εδώ μέσα, όπως φαίνεται. Γιατί μου το κάνεις ρε κολόμπεμπο? Γιατί, πες μου, γιατί? Ρε κολόμορο, άντε πάρτα. Ναι, το γάμο. Το κολόμορο πάλι. Ρε κολόμορο, τι θες? Κάτσε εδώ. Δεν βλέπω κιόλας. Ας το λίγο ρε το γαμημένο. Γαμώ το. Τι έγινε? Με χτυπάνε. Αχ, γαμώ το. Αχ, πού θα πάω τώρα, άσε με. Θέλω το μπεμπί. Πήγαινε πάνω. Ρε μαλακισμένο. Τώρα σε πετάξω στο κόλο σου ρε. Έλα εδώ που είσαι. Κολόμορο. Έλα εδώ. Να σε ρε βγάμινε. Άντε από εδώ ρε. Κοιμάται. Έχει και το σήμα του. Αυτό δεν μ' αρέσει. Δεν το ξέρω. Όχι. Βοήθεια. Αυτό δεν μ' αρέσει. Και γιατί δεν βλέπουμε?
Εγώ να πάω πίσω. Χαμότο. Σε μέρε. Τώρα πρέπει να πάω. Σε παρακαλώ. Καλό μου μωράκι. Κάτσε εδώ που είσαι. Εντάξει. Το τελευταίο αρκουδάκι. Οκ. Αφού το λέει. Δεν μ' αρέσει καθόλου αυτό το παιδάκι. Ωραία. Ναι. Μη κοιμάσαι ρε, βλάκα. Τι είναι αυτό? Παιδιά, αυτό είναι πολύ τρομακτικό και δεν το έχω ξαναδεί. Δεν το έχω ξαναπαίξει αυτό το παιχνίδι. Τι είναι αυτό? Στολικό ρε. Το κολόμορο. Γιατί είσαι ο βασιλιάς? Πού είναι? Πάμε πάνω, πάμε στο παράδεισο. Πάμε στο διάβολο. What? Και τώρα τι κάνω εγώ? Κλείνει. Κράτησαν 12 λεπτάκια. Όπως βλέπω εδώ. Κράτησα εδώ. 12 λεπτά κράτησε όλο αυτό. Όχι, ακόμα όχι. Πάλι στο μωρό. Να δω τι λέει. Enter the... εντάξει. Κατάλαβα τι λέει. Πρέπει να πάμε σε μια πάρτα. Εδώ. Don't go right. Κάτσε. Τι λέει? Don't go. Όχι, παιδιά. Να μπω ή δεν μπορώ? Πού θα πω? Ξέρω τι γίνεται, να μπω. Τι κάνουμε? Πού πάμε? Λέει να μην πάμε εδώ. Γαμώ του. Don't follow a wind rabbit. Okay. Να το. Βοήθεια. Oh my god, έλα γρήγορα. Λαμμένος. Να βγες. Ναι, το ξέρω ότι κάναμε λάθος, αλλά τώρα μ' οκ. Πάλι. Να ξέρετε, είμαι ο ξάδερφος του Σταύρου. Το επόμενο το παίξουμε σε άλλο βίντεο. Επειδή πέρασαν πάρα πολλές ώρες η ώρα 14 λεπτά και 55 δευτερόλεπτα.
Bay bay. Bay bay. Bay bay. Yaşa.